Το Cool Sculpting είναι η πρώτη και μοναδική μη επεμβατική μέθοδος που μας επιτρέπει να εξαλείψουμε το τοπικό πάχος χωρίς επέμβαση, χωρίς πόνο και χωρίς χάσιμο χρόνο. Κατάλληλοι υποψήφοι είναι όσοι έχουν συσσωρευμένο λίπος σε συγκεκριμένα σημεία του σώματός τους, το οποίο όμως δεν μπορεί να καταπολεμηθεί ούτε με την αυστηρή διατροφή, ούτε με την άσκηση. Τέτοιες περιοχές είναι τα μπράτσα, είναι τα ψωμάκια, η κοιλιά, η μυρή, τα γόνατα, αλλά και η περιοχή κάτω από το πηγούνι, το διπλοσάγωνο. Η τεχνολογία του Cool Sculpting ή αλλιώς η τεχνολογία της κρυογλυπτικής βασίζεται στο αδύναμο σημείο των λιποκυττάρων, το ψύχος. Πλέον γνωρίζουμε ότι όταν τα λιποκύτταρα εκτίθενται σε πολύ χαμηλή θερμοκρασία, μείον 10 βαθμούς Κελσίου, κρυσταλλοποιούνται, πεθαίνουν και αποπίπτουν, χωρίς να επηρεάζονται οι υπόλοιποι γειτονικοί ιστοί του δέρματος. Με το Cool Sculpting λοιπόν, παγώνουμε τα λιποκύτταρα στα σημεία του τοπικού πάχους, έτσι ώστε να αποβληθούν σταδιακά από τον οργανισμό και έτσι να μειωθεί το περίσσιο στρώμα λίπους στην περιοχή που μας ενδιαφέρει. Το δέρμα προσαρμόζεται στη συνέχεια χάριν της ελαστικότητάς του. Και θα πρέπει να τονίσουμε ότι αυτό επιτυγχάνεται με μία και μόνο συνεδρία. Η θεραπεία είναι ανώδυνη, καθώς το δέρμα μουδιάζει τοπικά από το ψύχος και δεν υπάρχει ενόχληση. Κατά τη διάρκεια της θεραπείας μπορεί κανείς να διαβάσει την εφημερίδα του, να εργαστεί στο λάπτοπ του ή απλά να αποκοιμηθεί. Μετά το τέλος της θεραπείας μπορεί να επιστρέψει κανείς άμεσα στις καθημερινές του δραστηριότητες χωρίς κανέναν περιορισμό. Θα πρέπει να τονίσουμε ότι το αποτέλεσμα είναι μόνιμο, καθώς με τη θεραπεία καταστρέφεται οριστικά το 25% των λιποκυττάρων στη συγκεκριμένη περιοχή. Επομένως, ακόμη και αν αυξηθεί αργότερα το σωματικό βάρος στη συγκεκριμένη περιοχή, δεν θα ξανασυσσωρευτεί λίπος, αφού τα περίσσια λιποκύτταρα δεν θα υπάρχουν πια για να ξαναδιωγγωθούν. Αξίζει να σημειωθεί ωστόσο ότι την ασφαλή έκβαση της θεραπείας και το επιθυμητό αποτέλεσμα μπορεί να εγγυηθεί μονάχα η αυθεντική συσκευή κρυογλυπτικής, το Cool Sculpting, της αμερικανικής εταιρείας Zeltic, που είναι η μοναδική συσκευή που έχει λάβει έγκριση από τον αυστηρό FDA της Αμερικής.